Πάω να φύγω από εδώ. Άστα, τον πάρω εγώ. Γιάννη, δεν πέσουμε άλλα μπαμ. Μόνο φωτιά, εντάξει. Εντάξει. Τόσο η ώρας που φτιάχαμε το μεσημέρι, του βάλαμε φωτιά τώρα. Τι βάλει κάτι να μην τη μέσα. Γεια σου Γιάννη μου, χρόνια πολλά και καλά. Άλλος σε πρέπει. Δεν θα ξαλακίσει. Μόνο ωραίο, Όχι κι άλλο. Θα κάνουμε και ένα μπαμ. Να γίνει... Εδώ είναι μαζί μου, δεν φεύγω εμείς τώρα. Όχι. Πού είσαι Γιάννη? Πήγαινε σπίτι και ερχόμαστε. Ανώλη, τώρα πάρει φωτιά όλο το αγώνα. Ωραία φίλε. Ανώλη τι κάνεις? Χρόνια πολλά και καλά. Τι κάνεις? Πήρε φωτιά ο Ιουδάκης. Πού πας? Έλα μωρέ. Μάνο εδώ είναι. Έλα ρε. Μάνο πού πας ρε, έλα εδώ. Έλα αγάπη μου ρε, έλα, να εντάξει τελείωσε. Εντάξει αγάπη μου. Δυναμητά και πετάνε ρε. Αντώνη πάρ' το κοπέλι. Αντώνη. Βάλτε με τον πληθυσία. Κάτσε ο Ιούδας, δεν βάλανε τον Ιούδα, κοίτα. Ορκάζει κι άλλοι.